Έλα τώρα, τι κάνεις εκεί, φέρε εδώ κάμερα σε μένα. Τι δείχνεις από εδώ και από εκεί. Λοιπόν, συγχωρείτε φίλες και φίλοι το κάμεραμαν. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα καθαρά και ελληνικά με εμένα τον Δημοσθένη. Και το φίλο μου εδώ το Γιωράκη. Καλά είσαι Γιωράκη. Καλά είσαι. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, είναι απίστευτα τα πράγματα που θα μάθουμε σήμερα. Δηλαδή δεν μπορείτε να φανταστείτε, δεν τα χωράει ανθρώπινος νους. Λοιπόν, αλλά ας μην πολυλογούμε. Κωστάκη, σε παρακαλώ, φέρε το πακέτο εδώ. Σας έχω εδώ φίλες και φίλοι ο θησαυρός των παραμυθιών. Μόνο αυτό έχω να πω. Έλατε το κοντά, να δείτε τι σας έχω κάνει. Βγαλμένα από τα χάλκινα βιβλία, από τα απόκριφα. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ στην πρώτη σελίδα, ότι πάντα τα νεφελίμα που πλανούσαν μικρά κοριτσάκια, ξέρετε, οι νεφελίμοι, οι τσακαλοκέφαλοι και οι σκαπιάδες αυτοί, ακούστε τι θα βρείτε μέσα σε αυτό το βιβλίο. Η κόκκινη σκουφίτσα, η χιονουλακή ροδούλα, ο Χάνσελ και η Γκρέτελ, το κοριτσάκι με τα σπίρτα, ο παπουτσωμένος γάτος, τέλος καλό, όλα καλά και άλλα πάρα πολλά πράγματα φίλες και φίλοι που θα βρείτε μέσα σε αυτό εδώ το βιβλίο που λέγεται Ο θησαυρός των παραμυθιών. Πρέπει να πούμε ότι αυτό το βιβλίο είναι καταπληκτικό, είναι φοβερό και είναι σαν να σας το χαρίσω. Δηλαδή κάνει μόνο 450 ευρώ. Δηλαδή είναι η σύνταξη της διάρκειας σας που λογικά θα την άξει, το παίρνετε, αγοράτε αυτό το φοβερό βιβλίο και φύγετε φίλες και φίλοι από τη μιζέρια. Βγαίνετε από τη μιζέρια, φίλες και φίλοι. Γιατί η γνώση είναι δύναμη. Τι περιέχει μέσα αυτό το βιβλίο. Κρίσιμα ερωτήματα όπως τα εξής. Γιατί φίλες και φίλοι ο Τσέστερ από τα γαριδάκια είναι κίτρινος και όχι κόκκινος και έχει βούλες στην πλάτη. Γιατί δηλαδή. Γιατί τα γαριδάκια είναι πορτοκαλί και όχι πράσινα. Γιατί πορτοκαλί, φίλες και φίλοι, σήμερα Κωστάκη. Γιατί πορτοκαλί, φίλες και φίλοι, είναι το πουρί που έχουν στα συμφώνια τους Αμερικανοί. Και αυτό δεν να μας ταΐζουν, το καταλάβατε. Και αυτό είναι ψάχνε. Άλλο ερώτημα. Γιατί δεν έχει χαρτί στις δημόσιες τουαλέτες. Και το θέλει ο άλλος να κάνει την ανάγκη του πάει και λέει δεν έχει χαρτί. Γιατί. Άλλο. Ήταν πραγματικά η Χιονάτη μια πριγκίπισσα η οποία ήθελε να του σκάσει, ή απλώς ήταν μια οικιακή βοηθός που έψαχνε για δουλειά και οι νάνοι την προσέλαβαν με απότερο σκοπό να τη βιάσουν. Αυτά φίλες και φίλοι, και άλλα πολλά, εδώ, στο θησαυρό των παραμυθιών. Και δεν τελειώνουν ακόμα φίλες και φίλοι τα δώρα. Παίρνετε αυτό, κάτσε Κωστάκη. Και δώσε μου Κωστάκη το... Δίνουμε δώρο, εδώ βλέπετε φίλες και φίλοι, το φοβερό, τις φοβερές μάλλον, ασπίδες των Σπαρτιατών. Πώς πολεμούσαν οι αρχαίοι μον πρόγονοι και διαλούσαν τους Νεφελίμ. Εδώ, τα όπλα τους, οι ασπίδες τους, Γιαννάκη. Και βλέπετε εδώ, φοβερό, να το κρεμάσετε, να χαίρεστε. Έχει κι άλλο δώρο φίλες και φίλοι. Δώσε μου το ψύχος. Εδώ φίλες και φίλοι, το σπαθί των Ελ, ένα οικογενειακό και φοβερό κοιμήλιο, φωσφορίζεται το βράδυ, παρεπτόντως, άμα δεν έχετε μπείτε σε διακοπή ρεύματος, για μένα. Δεν είχαμε βέβαια, βλέπετε, αυτά δεν είναι σαν το σπαθί των Σπαρτιατών, αλλά εντάξει, μας τελείωσε το στόχο και είπαμε να χρησιμοποιήσουμε αυτό. Και ακόμα φίλες και φίλοι, σας έχω κάτι. Είστε σίγουροι ότι ξέρετε σε ποιο κόσμο ζείτε? Εσύ Γιωργάκη, είσαι σίγουρος ότι ξέρεις σε ποιο κόσμο ζεις? Δεν ξέρεις. Δώσε μου σε παρακαλώ δει. Εδώ φίλες. Κοιτάξτε τι έψαχα και βρήκα. Είδα το χάρο με τα μάτια μου. Ένα DVD, εγώ μόλις το άκουσα, έπαθα σοκ. Βλέπετε όμως εδώ το εικονικό μας δισκάκι, είναι εικονικό, είναι μόνο από είναι και από τις δυο μεριές. Γράφεται και από εδώ για να το βάλεις έτσι. Και λέγεται είδα το χάρο με τα μάτια μου. Δηλαδή φίλες φίλοι με 400 ευρώ τι παίρνει. Σας δίνω ολόκληρη συλλογή. Γιατί και πώς ζουν ανάμεσά μας ότι εγώ των παραμυθιών. Σπαθί. CD. Αφήσα. Τι γίνονται δεν φίλες φίλοι. Τι θέλετε. Λοιπόν, κλείνοντας την εκπομπή, πρέπει να σας ενημερώσω ότι για να πάρετε και να πάρετε το πακέτο, πρέπει να πάρετε τώρα, αμέσως τώρα, 23-11-100.000. Ο θησαυρός των παραμυθιών και γιατί και πώς ζουν ανάμεσά μας είναι ένα παλαιότερο πακέτο το οποίο διαφήμιζα. Και παρακαλώ πάρα πολύ, τρέξτε να το πάρετε.
τρέξτε. Γίνεται χαμός. Δεν προλαβαίνετε. Και άμα δείτε ότι δεν μπορείτε να καλέσετε, εκεί να επιμείνετε, να περιμένετε στη γραμμή για να πάρετε. Κωνσταντίνε, αυτό είναι. Να κάνω μια ερώτηση. Ναι, Σίγουρα δεν είναι αντιγραμμένο. μήπως είναι υπηρετικό. Όχι, καμία σχέση. Μήπως είναι υπηρετικό σαν το καράβι που δίνουμε τώρα από την εκπομπή. Όχι, το καράβι αυτό δεν το δίνουμε τώρα. Κωστάκι, αυτό είναι κοσμητικό. Λοιπόν, Και το κασκόλ από εκεί, από τον τελευταίο αγώνα με την εθνική. ναι, το χάσαμε. Α, τότε που πήγες εκεί πέρα και τους έφερες όλους. Ναι, θα κοπρόσχει. Λοιπόν, αυτό σας λέω φίλε, μείνετε. Ακόμα θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους αδερφούς Πορτοκλάνιους, οι οποίοι με την ευγενική χορηγία τους μας βοήθησαν να εκδώσουμε αυτό το βιβλίο και επίσης και τις παραγωγές Σκατούλιου. Σε επαναλαμβάνω, παραγωγές Σκατούλιου σε συνεργασία με τους αδερφούς Πορτοκλάνιους, τους οποίους τους ξέρω εγώ, είναι προσωπικοί μου φίλοι, και εκδώσαμε αυτό το βιβλίο. Φίλες και φίλοι, σας αποχαιρετώ. Τσαψάκι. Μέχρι το επόμενο καθαράκι ελληνικά, να είστε καλά και να μην εμπιστεύεστε τα λαμόγια.